Ας πούμε η τεχνολογία για μένα και το διαδίκτυο είναι μια ιστορία ιδιαίτερα για τους νέους, γιατί οι μεγάλοι τα έχουν φάει και τα ψωμιά τους. Οι νέοι άνθρωποι, τα ζευγάρια, οι γκόμενοι, είναι δυνατόν να κάθονται σε ένα μαγαζί, να πιούν ένα ποτό και να μην κοιτάω ένα τον άλλον? Εμείς μόνο ζαχαρώναμε. Αυτοί είναι με αυτό το πράγμα που το κάνουν έτσι. Έχω πάει σε παρέες, έχω γίνει ρεζίλ. Λέω, το ξέρετε 2 ώρες ότι είστε εδώ και δεν έχετε κοιταχτεί καθόλου? Γυρνάνε, με κοιτάνε, με γνωρίζουν, τα χάνουνε. Γεια παιδιά, υγεία. Αλήθεια το κάνω. Αλήθεια. Και στο θέατρο το κάνω. Το κάνω γιατί το νιώθω. Δεν το κάνω ότι είμαι ο σωτήρας. Πουθενά δεν είμαι ο σωτήρας, την τύφλα μου. Ναι. Θεωρείτε ότι χάνουν στιγμές? Πολύτιμο χρόνο. Και καταναλώνουν. Μπορεί να μην τα λέω σωστά, δεν με νοιάζει καθόλου, δεν είμαι επιστήμον. Είμαι άνθρωπος ζωής. Καταναλώνουν πολλές πληροφορίες. Οι πιο πολλές είναι άχρηστες. Αντί να πάρουν ένα βιβλίο ή να μιλήσουν με ένα φίλο ή το φίλο ενός φίλου που κάτι θα τους πει καινούριο, να τσακωθούν, να πλακωθούν, να μην ξαναβρεθούν, αλλά να έχει ένα νόημα. Αυτό το πράγμα τι νόημα μπορεί να έχει?